Θα σου πω κάτι που ίσως δεν σου έχει πει κανείς. Αυτά όλα που γνωρίζεις και προσπαθείς να εφαρμόσεις για να αναπτύξεις την επιχείρησή σου online δεν πρόκειται να σε οδηγήσουν κάπου. Γιατί δεν είναι ότι δεν προσπαθείς αρκετά, ούτε ότι δεν είσαι καλός ή καλή σε αυτό που κάνεις. Είναι ότι σου έμαθαν να χτίζεις την επιχείρησή σου με έναν τρόπο που δεν είναι φτιαγμένος για σένα. Και αυτό σε κρατάει πίσω και σε εξαντλεί, χωρίς καν να το καταλαβαίνεις. Γιατί αν δεις τι μας λένε παντού, η λογική είναι συγκεκριμένη. Φτιάξε κάτι που θα προσφέρεις δωρεάν, ένα freebie ή αλλιώς ένα lead magnet, γράφε newsletter, κάνε ένα webinar για να βάζεις ανθρώπους στο funnel σου, κάνε διαφημίσεις που να οδηγούν στο webinar, φτιάξε προσφορές με διαφορετικές τιμές για να προσελκύεις διαφορετικούς πελάτες, δημιούργησε περιεχόμενο στα social, άνοιξε επικοινωνίες με πιθανούς πελάτες για να τους περνάς από στάδια, να τους ζεσταίνεις μέχρι να σε γνωρίσουν, να σε εμπιστευτούν και σιγά σιγά να τους οδηγήσεις στο να αγοράσουν. Παράλληλα, πρέπει να μαθαίνεις πώς να τα κάνεις όλα αυτά και να τρέχεις και τα ραντεβού σου με τους πελάτες σου. Και αν το δεις έτσι, αν το παρατηρήσεις απλά όπως το περιγράφω εγώ, έχει λογική, είναι δομημένο, είναι οργανωμένο. Σου δίνει την αίσθηση ότι υπάρχει ένας δρόμος. Υπάρχει όμως ένα θέμα σε όλο αυτό. Αυτό το μοντέλο δεν χτίστηκε για εσένα. Χτίστηκε για επιχειρήσεις που έχουν χρόνο, budget και ομάδα ανθρώπων που τρέχουν όλα αυτά τα κομμάτια καθημερινά. Γιατί για να δουλέψει όλο αυτό το σύστημα χρειάζεται χρόνο και οργάνωση. Δεν είναι απλά να φτιάξεις ένα funnel. Πρέπει να γράψεις content, να στήσεις ένα freebie, δηλαδή κάτι δωρεάν, να δημιουργήσεις ένα webinar, να γράψεις emails, να στήσεις σελίδες, να τρέξεις διαφημίσεις και μετά να τα βελτιώνεις όλα αυτά ξανά και ξανά. Και τώρα, σκέψου το ειλικρινά. Εσύ που προσπαθείς να τα κάνεις όλα μόνος ή μόνη σου, μπορείς να το στήσεις αυτό όπως πρέπει. Τα έχεις καταφέρει μέχρι τώρα. Έχεις προσπαθήσει. Στοιχηματίζω πως όχι. Και δεν είναι γιατί δεν είσαι ικανός ή ικανή, είναι γιατί είναι πολλά πράγματα μαζί. Και τι γίνεται τελικά στην πράξη? Επειδή δεν προλαβαίνεις ή δεν έχεις όλη τη γνώση, δεν κάθεσαι να στήσεις όλο αυτό το σύστημα από την αρχή μέχρι το τέλος. Παίρνεις κομμάτια, ό,τι σου φαίνεται ευκολότερο ή σου αρέσει καλύτερα και δημιουργείς κάτι. Λες, ας κάνω ένα freebie, μετά ας γράψω λίγο content, μετά φτιάξω και ένα πρόγραμμα, μετά ας δοκιμάσω και κάτι άλλο. Ή δημιουργείς πολλές διαφορετικές προσφορές γιατί σκέφτεσαι πρέπει να έχω επιλογές, να καλύπτω περισσότερες ανάγκες πελατών μου και κάτι θα πιάσει από όλα αυτά. Και τελικά δεν ολοκληρώνεις τίποτα. Και έτσι κρατάς τον εαυτό σου σε μια ψευδή δράση χωρίς αποτέλεσμα. Ξοδεύεις χρόνο, ξοδεύεις ενέργεια, κάποιες φορές και χρήματα και κάπως μαγικά βρίσκεσαι πάντα στο ίδιο σημείο, στην αρχή. Και εκεί είναι που αρχίζει το πιο δύσκολο κομμάτι. Αρχίζεις να νιώθεις χαμένος ή χαμένη. Απογοητεύεσαι. Πιστεύεις ότι κάτι δεν κάνεις καλά, ότι κάτι σου διαφεύγει, ότι ίσως δεν είναι για σένα. Ενώ η αλήθεια είναι πολύ πιο απλή. Δεν είναι ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Είναι ότι προσπαθείς να τρέξεις ένα μοντέλο που δεν είναι φτιαγμένο για το σημείο στο οποίο βρίσκεσαι εσύ. Σήμερα αυτό το αλλάζουμε. Υπάρχει ένας νέος τρόπος που αλλάζει όλο το παιχνίδι για όλους τους coaches, consultants και γενικότερα όσους προσφέρουν υπηρεσίες ή εκπαίδευση. Δεν ξεκινάς με funnel, δεν ξεκινάς με πολλά offers, γενικότερα δεν ξεκινάς με πολλά. Ξεκινάς με ένα. Μία ξεκάθαρη προσφορά. Και όταν λέω προσφορά, εννοώ ένα αποτέλεσμα που μπορείς να υποσχεθείς στον πελάτη σου ότι θα τον βοηθήσει να το αποκτήσει. Όχι 10 λύσεις, όχι καινούρια προσφορά για κάθε πελάτη, όχι έλα να το δούμε μαζί, όχι αλλαγή κατεύθυνσης κάθε τόσο. Ένα αποτέλεσμα, μία λύση, μία προσφορά και αυτή η μία γίνεται η βάση για όλα. Από εκεί βγαίνει το content σου. Από εκεί βγαίνουν τα παραδείγματά σου. Από εκεί βγαίνουν τα κομμάτια που μπορείς να προσφέρεις δωρεάν ή σε χαμηλό κόστος. Δεν δημιουργείς συνέχεια καινούργια πράγματα. Παίρνεις το ίδιο και το αξιοποιείς. Ξανά και ξανά. Κάποια κομμάτια από την προσφορά σου, δηλαδή από τη λύση σου, τα δίνεις δωρεάν. Κάποια άλλα σε χαμηλή τιμή. Όλα όμως αυτά είναι μέρος του βασικού σου προγράμματος. Όλα είναι το ίδιο πράγμα. Και εκεί απλοποιούνται τα περισσότερα. Αν μη τι άλλο μπορούσα να πω όλα. Δεν χρειάζεται πια να κάνεις τα πάντα. Διαλέγεις μία πλατφόρμα, είτε το Instagram, είτε το LinkedIn, είτε το Facebook, ό,τι προτιμάς, και λες το ίδιο πράγμα ξανά και ξανά και ξανά με διαφορετικούς τρόπους. Και όταν βάζεις μια διαφήμιση, δεν στέλνεις τον κόσμο σε ένα funnel, τον στέλνεις απλά στο περιεχόμενό σου. Θέλεις να σε δει, να σε ακούσει, να σε γνωρίσει, να σε καταλάβει. Και όταν σε καταλάβει, μπαίνει στον κόσμο σου και σιγά σιγά σε εμπιστεύεται. Και τότε δεν χρειάζεται πια να τον κυνηγήσεις, σε επιλέγει. Και αυτό είναι το καινούριο παιχνίδι. Από το να προσπαθείς να στήσεις κάτι πολύπλοκο σε κάτι που μπορείς όντως να υποστηρίξεις
Και είναι κομμένο και ραμμένο για ανθρώπους σαν εσένα και σαν εμένα που δεν έχουν ομάδα, δεν έχουν υπαλλήλους ή πολιτές, δεν έχουν 10 άτομα πίσω τους. Έχουν όμως γνώση και θέλουν να τη μετατρέψουν σε κάτι που δουλεύει online. Και αν κρατήσεις μόνο ένα πράγμα από αυτό το βίντεο, κράτα αυτό. Δεν χρειάζεσαι περισσότερες προσφορές, χρειάζεσαι μία που να είναι τόσο ξεκάθαρη που ο άλλος να καταλαβαίνει αμέσως ότι αυτό είναι για μένα. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Και από εκεί ξεκινάνε όλα τα άλλα. Για να μαθαίνεις πώς να στείνεις την επιχείρησή σου online με τον καινούριο, ξεκάθαρο και απλό τρόπο, εγγράψου στο κανάλι μου. Έτσι θα μαθαίνεις πράγματα που θα απλοποιήσουν τη ζωή σου και θα αυξήσουν τα έσοδά σου. Αν θέλεις να πας ένα βήμα πιο μπροστά, γράψου και στο newsletter μου για πρακτικά εργαλεία και χρήσιμη γνώση. Το link θα το βρεις πιο κάτω. Αν είσαι έτοιμος ή έτοιμη να δεις πώς μπορείς να πάρεις όλη σου τη γνώση και να τη μετατρέψεις σε κάτι ξεκάθαρο που οι άλλοι θέλουν να πληρώσουν, πάτα το link στο description και δες το επόμενο βήμα.